Εδώ θα έρθεις. Τράβαλε. Ποδό, Δημήτρη. Δεν έκατσε πάλι καλά εδώ. Έπρεπε να την πας ένα αυτοκίνητο να κάνουμε τη δουλειά μας. Όχι, άστη, κάτσε να σηκώσει. Να το από εκεί να το σηκώσει. Το σηκώσαν. Φύλλα το. Κάτσε, Κοίτα πως ξαπλωτεί. Περπάτησε. Δεν βλέπω και τα σκυλιά τώρα. Στο διάλογο είναι, έβαρος μπάρο. Όχι, αν πάει ψηλά βάρ. 99% πίσω, σήκωσε. 50% σήκωσε. Ο κουμπάρος. Είδες ωραία που φερμάζει Δημήτρη εδώ. Το βλέπεις. Λόγα! Λόγα, ναι. Λόγα! Παμπή. Άσε να τη φάω, να τη γαμίσεις την Παναγία. Αφού σου λέω πάρ' την, πήγαινε στο αυτοκίνητο. Δεν μ' ακούς σήμερα, εκεί πας γυρεύοντας κι εσύ.